Γεια σας φίλοι μου, φτάσαμε στο έκτο μάθημα με το βελονάκι. Λοιπόν, το έκτο μάθημα θα είναι τα λάστιχα. Πώς ξεκινάμε δηλαδή μία μπλούζα, έτσι, ή μία ζακέτα. Είναι 3 είδη λάστιχα, θα σας δείξω, και ένα τέταρτο το οποίο είναι ένα φαντεζή λάστιχο, έτσι. Λοιπόν, να τα ξέρουμε όλα τα λάστιχα. Λοιπόν, θα αρχίσουμε από το πιο απλό λάστιχο και θα φτάσουμε στο φαντεζή λάστιχο. Θέλω να μου κάνετε, όπως έχω πει πάντα, δειγματάκια για ό,τι φτιάχνουμε. Δηλαδή και στο προηγούμενο μας μάθημα που είχαμε μάθει τον κύκλο, θέλω να μου κάνετε δείγματα, έστω και με αρχική μορφή. Και να βάζετε πάνω και ένα χαρτάκι που να λέει τι είναι το καθένα, ώστε αν ξεχάσετε να ανατρέχετε στα μαθηματάκια μας και να το βρίσκετε όλο το βίντεο και να το ξαναβλέπετε. Έτσι, μόνο έτσι μαθαίνουμε. Λοιπόν, πάμε να δούμε τα λαστιχάκια. Ξεκινάμε από το πιο απλό, έτσι. Λοιπόν, πάμε κάτω. Εδώ, στο πιο απλό λαστιχάκι, βάζουμε όσα γαϊτανάκια θέλουμε να έχει το φάρδος του λάστιχού μας. Έτσι. Λοιπόν, 1, 2, 3, 4, 5, 6 να βάλουμε. Μας ικανοποιεί αυτό το φάρδος που θα έχει στο κάτω μέρος η μπλούζα μας ή η ζακέτα μας. Αν μας ικανοποιεί, είναι καλά τα 6. Κάνουμε και ένα, ακόμη στον αέρα για να γυρίσουμε. Εάν θέλουμε μπαίνουμε και πίσω, είπαμε, για να είναι σωστή η αρχή μας. Και κάνουμε 1. Σας το έχω δείξει αυτό. 2, έτσι ξεκινάμε ωραία. 3. 4. Εδώ πιάσαμε την κλωστούλα. 4. 5. 6. Λοιπόν, σε αυτό το λαστιχάκι τα πράγματα είναι απλά. Κάνουμε ένα στον αέρα, γυρίζουμε και απλώς πλέκουμε πάντα στην πίσω θηλιά. Λοιπόν, πάμε να το κάνουμε στην πίσω θηλιά. Είναι 2 θηλίτσες εδώ, πλέκουμε την πίσω θηλίτσα. Σε όλες μας τις σειρούλες. Είπαμε ότι το φάρδος του λάστιχου το κανονίζουμε ανάλογα με τους πόντους που έχουμε βάλει τους αρχικούς. Λοιπόν, γυρίζουμε, πατάμε εδώ, προσέχουμε να πατήσουμε στο πρώτο και μετράμε πάντα 6 τώρα. Ξέρουμε ότι έχουμε 6. 3, 4, 5 και σας λέω να προσέχετε το έκτο, γιατί το έκτο είναι εδώ πίσω, έτσι. Γι' αυτό θέλω να μου μετράτε 6. Λοιπόν, πάμε να το κάνουμε άλλη μια φορούλα. 1, 2, 3, 4, 5 και θέλω να μου προσέχετε πολύ το έκτο, που είναι εδώ πίσω. Το βλέπετε? Να το. Το έκτο δεν μου το ξεχνάτε. Λοιπόν, άλλη μία φορά για να φανεί. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Λοιπόν, αυτό είναι το πιο απλό λαστιχάκι. Κοιτάξτε πώς βγαίνει. Βγαίνει, το πλέκουμε καθέτος και το κάνουμε μακρύ όσο χρειάζεται, ώστε να πιάσει όλη την μπλούζα μας ή τη ζακέτα μας στο μπροστινό ή στο πίσω μέρος, ανάλογα που πλέκουμε, έτσι. Όταν τελειώσουμε το λαστιχάκι μας, θα κάνω εγώ τώρα 3-4 σειρούλες ακόμη για να σας δείξω πώς ξεκινάμε μετά την πλέξη, έτσι. Λοιπόν, θα κάνω εγώ 2-3 σειρούλες εκτός. Είπαμε ότι πλέκουμε μόνο στον πίσω πόντο. Λοιπόν, θα κάνω 4-5 σειρούλες ακόμα για να σας δείξω μετά πώς ξεκινάμε να πλέκουμε όταν κάνουμε αυτού του είδους το λάστιχο. Λοιπόν, το λαστιχάκι μας είναι αυτό και το μεγαλώνουμε όσο θέλουμε. Εάν θέλουμε τον ίδιο ακριβώς τρόπο, μπορούμε να κάνουμε μια πολύ ωραία κορδέλα για τα μαλλιά, να το μακρύνουμε, να το ενώσουμε αρχή με τέλος και να μετρήσουμε το κεφαλάκι μας και να κάνουμε μια πολύ ωραία κορδέλα για τα μαλλιά. Όταν λοιπόν τελειώνουμε αυτό το λαστιχάκι, θα σας δείξω τώρα πώς πιάνουμε πόντους για την από πάνω πλευρά, δηλαδή για να ξεκινήσουμε το σχέδιό μας. Λοιπόν,
Τελειώσαμε το λαστιχάκι μας και θέλουμε τώρα να ξεκινήσουμε την πλέξη μας. Εάν είναι άριχτα, αν την ξεκινάμε με άριχτα, κάνουμε ένα στον αέρα και μπαίνουμε εδώ και κάνουμε τον πρώτο πόντο. Πιάνουμε και τα δύο όμως, έτσι, εκεί. Ωραία. Ο πρώτος πόντος είναι εδώ. Ο δεύτερος είναι εδώ. Το βλέπετε? Ένα πάνω στο καρουμπαλάκι, ένα κάτω. Ο τρίτος είναι εδώ. Ο τέταρτος είναι στο καρουμπαλάκι. Ο πέμπτος είναι εδώ και πάει λέγοντας ένα πάνω, ένα κάτω και ξεκινάμε την πλέξη μας. Εντάξει, πάει αυτό. Εάν τώρα θέλουμε να ξεκινήσουμε με ποδαράκι, κάνουμε ακριβώς το ίδιο, μόνο που αντί να κάνουμε εδώ μια λυσιδούλα, κάνουμε 3, πατάμε εδώ και ξεκινάμε να κάνουμε τα ποδαράκια μας. Κανονικά. Ένα πάνω πάλι, ένα κάτω. Όσες σειρούλες έχουμε κάνει, τόσοι πόντοι θα μας βγούνε. Τώρα, εάν το πάνω μέρος θέλουμε να είναι πιο φαρδί, μπορούμε αν θέλουμε να πατήσουμε 2 φορές, αλλά στο σημείο που είναι το καρουμπαλάκι για να μην μας ανοίξει τρυπούλα. Δηλαδή αν θέλουμε να κάνουμε αύξηση την κάνουμε εδώ, δεν την κάνουμε εδώ, γιατί εδώ θα ανοίξει πολύ η τρύπα, έτσι. Λοιπόν, αυτό, να το... Βλέπετε τι ωραίο που βγαίνει. Και μετά συνεχίζουμε κανονικά το πλεκτό μας. Πάμε να το δούμε λίγο. Πατάμε και στο τελευταίο. Και έχουμε ολοκληρώσει τους πόντους μας. Σας είπα, αν θέλετε να κάνετε αύξηση, το κάνουμε μόνο πάνω στο καρούμπαλο. Να το. Και ξεκινάμε το πλεκτό μας. Εντάξει. Το ένα ελάστιχο το τελειώσαμε. Πάμε στο δεύτερο τώρα. Πάμε στο δεύτερο. Το δεύτερο λοιπόν πλέκεται οριζοντίως. Όχι καθέτος όπως κάναμε το άλλο, έτσι. Οριζοντίως. Λοιπόν, οπότε βάζουμε όσους πόντους χρειαζόμαστε για την πλάτη μας, για τον μπροστινό μας, για οτιδήποτε, έτσι. Λοιπόν, εγώ τώρα θα βάλω κάποιους. Λοιπόν, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, γιατί μας αρέσει να αρχίζει και να τελειώνει με το ίδιο για να μην μπερδευόμαστε. Άρα θα βάλουμε μονούς πόντους, 13. Και ένα για το γύρισμα, 14. Λοιπόν, γυρίζουμε πίσω και αρχίζουμε όπως έχουμε μάθει να πλέκουμε στα σπαγκάκια μας. Εκεί. Λοιπόν, όλη τη σειρούλα έτσι. Πλέξτε μου μια σειρούλα όλο έτσι. Λοιπόν, 3 στον αέρα γιατί θα ξεκινήσουμε ποδαράκια τώρα. Και μία σειρούλα όλο ποδαράκια. Εκεί. Για να γυρίσουμε πάλι στην μπροστινή πλευρά του πλεκτού μας. Εκεί. Μία σειρούλα όλο ποδαράκια. Μέχρι το τέλος της σειράς πάλι. Καταρχάς θέλω να σας εξηγήσω γιατί έκανα την πρώτη σειρά με άριχτα. Την πρώτη σειρά την έκανα με άριχτα. Πρώτον για να οριοθετήσω το λάστιχό μου και δεύτερον έχουμε πει ότι τα μέτρα μας δεν τα κάνουμε με την αλυσίδα. Δηλαδή δεν βάζουμε την αλυσίδα πάνω στο κορμί μας και ξέρουμε ότι από εδώ μέχρι εκεί είμαστε εμείς. Όχι. Βάζουμε λίγο μεγαλύτερη αλυσίδα, αρχίζουμε να πλέκουμε άριχτα. Γι' αυτό σας το είπα ότι πρέπει να ξεκινάμε άριχτα για να ξέρουμε το λάστιχό μας πόσο θέλουμε να είναι. Αρχίζουμε να πλέκουμε άριχτα και μετράμε το πλεγμένο κομμάτι επάνω μας. Δηλαδή το σημείο που αρχίζουμε να πλέκουμε τα άριχτα, αυτό βάζουμε επάνω μας για να μετρήσουμε να δούμε ότι είμαστε σωστοί από τη δεξιά μας πλευρά μέχρι την αριστερή μας. Εντάξει. Αφού λοιπόν βρήκαμε το σωστό μέγεθος που θέλουμε να έχει το λάστιχό μας, μετά ξεκινάμε το λάστιχο. Γι' αυτό κάνουμε μία σειρά με άριχτα, έτσι. Αυτό είναι ένα κολπάκι και για να μην ξεχυλώνει το λάστιχο και για να έχουμε ωραίους πόντους να ξεκινήσουμε, αλλά για να μπορούμε να οριοθετήσουμε το μέγεθος που θέλουμε του λάστιχου, έτσι. Λοιπόν, πάμε τώρα. Κάναμε μία σειρά ποδαράκια. 1, 2, 3. Όχι λάθος. 1. Γιατί ξεκινάμε με άριχτο. Ένα άριχτο
Παίρνουμε, αγκαλιάζουμε το ποδαράκι το επόμενο, το βλέπετε? Και κάνουμε πάλι ένα μπροστινό ποδαράκι. Έτσι λέγεται αυτό. Ένα άριχτο εδώ. Ένα μπροστινό ποδαράκι στο επόμενο. Ένα άριχτο εδώ. Ένα μπροστινό ποδαράκι στο επόμενο. Είπαμε ότι θέλουμε μόνους πόντους για να τελειώσουμε πάλι με άριχτο. Ένα άριχτο. Ένα μπροστινό ποδαράκι. Κοιτάξτε τι ωραίο που βγαίνει. Βλέπετε? Ένα άριχτο. Ένα μπροστινό ποδαράκι. Ένα άριχτο, ένα μπροστινό ποδαράκι και ένα άριχτο στο τέλος. Εδώ. Λοιπόν, γυρίζουμε το πλεκτό μας, κάνουμε ένα άριχτο και τι κάνουμε τώρα? Επειδή το ανάγλυφό μας είναι από εδώ, το πλέκουμε πάλι ανάγλυφο, δηλαδή παίρνουμε, μπαίνουμε, το αγκαλιάζουμε αυτό που έχουμε φτιάξει. Τραβάμε το νηματάκι μας και πλέκουμε πάλι ένα ποδαράκι. Έτσι, λοιπόν, πάμε στο επόμενο και κάνουμε ένα άριχτο. Παίρνουμε, μπαίνουμε μέσα στο ποδαράκι που έχουμε φτιάξει το ανάγλυφο από πίσω και πλέκουμε ένα ποδαράκι. Πάμε στο επόμενο και κάνουμε ένα άριχτο. Παίρνουμε, μπαίνουμε στο ανάγλυφό μας και κάνουμε ένα ποδαράκι. Και έτσι ακριβώς συνεχίζουμε μέχρι το τέλος της σειράς μας. Πάμε να το δούμε παρέα αφού φτάσαμε μέχρι εδώ. Το πιάνουμε καλά, βλέπετε? Καλά και το τραβάμε και πλέκουμε ένα ποδαράκι πάλι. Εδώ. Ένα ποδαράκι ανάγλυφο. Πήραμε. Ωραία. Και το άριχτό μας που είναι η άκρη μας. Εκεί. Λοιπόν, ένα στον αέρα πάλι. Κοιτάξτε τι ωραίο βγαίνει. Εδώ κοιτάξτε, λάστιχο. Φανταστικό. Λοιπόν, ένα άριχτο. Τώρα είναι εύκολη κατάσταση, γιατί το έχουμε μπροστά μας. Και παίρνουμε το ανάγλυφό μας και το πλέκουμε ποδαράκι. Ένα άριχτο. Ένα ανάγλυφο ποδαράκι, μπροστινό που λέμε. Ή μπροστινό ή ανάγλυφο λέγεται αυτό, έτσι. Μπροστινό συνήθως το βρίσκουμε. Ένα άριχτο. Ένα ποδαράκι, μπροστινό. Μέχρι το τέλος σειράς για να το θαυμάσουμε μετά. Λοιπόν, από τα λαστιχάκια αυτά που σας δείχνω, τώρα εσείς ανάλογα με το τι θέλετε να κάνετε, διαλέγετε κάποιο λάστιχο που σας εξυπηρετεί. Έτσι. Και μην ξεχνάτε ότι αυτό το νήμα που χρησιμοποιώ εγώ είναι το Norway και είναι λίγο χοντρούλι. Δηλαδή το λάστιχο θα είναι πολύ πιο λεπτοκαμωμένο αν το κάνετε με πιο ψηλό νήμα. Εγώ τώρα το κάνω με χοντρό για να μπορείτε να το δείτε καλά. Λοιπόν, αυτό είναι το λάστιχό μας. Δεν είναι υπέροχο? Να το. Και στρώνει στις άκρες, γιατί έχουμε στις άκρες τα άριχτα. Και τα ανάγλυφα είναι στη μέση. Και είναι στερεωμένο και εδώ το λαστιχό μας. Το βλέπετε? Λοιπόν, αυτό λοιπόν είναι η δεύτερη εκδοχή του λάστιχου. Στην τρίτη εκδοχή κάναμε την σειρά μας, είπαμε, με τα άριχτα, εάν θέλουμε να την κάνουμε για να σφίξουμε, να απομονώσουμε το λαστιχό μας και να ξέρουμε ακριβώς πόσους πόντους πρέπει να βάλουμε. 3 στον αέρα. Μία σειρά ποδαράκια πάλι, αυτά τα λάστιχα και οι τρεις εκδοχές, δηλαδή η δεύτερη, η τρίτη και το φαντεζή, είναι με ποδαράκια. Μόνο η πρώτη είναι με άριχτα, έτσι. Λοιπόν, μία σειρά ποδαράκια μέχρι το τέλος της σειράς θα μου κάνετε. Λοιπόν, κάναμε τη σειρά με τα ποδαράκια μας. Πάμε 3 στον αέρα, γιατί τώρα θα δουλέψουμε μόνο με ποδαράκια. Λοιπόν, πατάμε στο ίδιο, κάνουμε ένα ποδαράκι κανονικά και πάμε τώρα.
ένα μπροστινό ποδαράκι. Τραβάμε όμως, σε αυτήν την περίπτωση, τραβάμε να φτάσουμε στο ίδιο ύψος. Παίρνουμε και το επόμενο το πιάνουμε από πίσω. Το βλέπετε? Δηλαδή, το ένα το πιάσαμε από μπροστά, αυτό βάζουμε το βελονάκι μας, το τραβάμε προς τα πίσω, παίρνουμε κλωστούλα και το πλέκουμε ποδαράκι τραβώντας το όμως να φτάσει στο ίδιο ύψος. Αυτό είναι το μυστικό. Λοιπόν, το επόμενο μπροστά. Μπροστινό και πίσω ποδαράκι πλέκουμε τώρα. Το τραβάω λίγο, βλέπετε, το ψηλώνω λίγο, παίρνουμε, αυτό το παίρνουμε από πίσω και το τραβάμε. Το τραβάμε για να φτάσει στο ίδιο ύψος και το πλέκουμε. Αυτό μπροστά, τραβώντας. Αυτό πίσω τραβώντας. Μπροστά. Πίσω. Το κάνουμε και λίγο έτσι για να μας βοηθάει, έτσι. Τραβάμε. Μπροστά. Πίσω. Μπροστά. Και αυτή είναι η ούγια μας, την οποία θα την κάνουμε ποδαράκι όπως εδώ. Δεν θα την πλέξουμε, είναι η ούγια μας. Την κάνουμε ποδαράκι κανονικό. Ωραία. 3 στον αέρα. Η ούγια μας. Και το πρώτο ποδαράκι που συναντάμε είναι αυτό. Άρα το παίρνουμε όπως το βρίσκουμε από πίσω. Δηλαδή παίρνουμε και το αγκαλιάζουμε από πίσω. Αφού είναι το πρώτο ανάγλυφό μας, είναι στην πίσω πλευρά. Λοιπόν, το δεύτερο το βρίσκουμε μπροστά μας. Το παίρνουμε από μπροστά μας. Όπως τα βρίσκουμε, έτσι τα παίρνουμε. Αυτό το βρίσκουμε πίσω. Το πλέκουμε από την πίσω πλευρά. Αυτό το πλέκουμε μπροστά. Αυτό από πίσω. Εμπρός και πίσω. Όπως τα βρίσκουμε, ακριβώς έτσι τα πλέκουμε. Δηλαδή αυτό που εμφανίζεται μπροστά μας το πλέκουμε μπροστινό ποδαράκι και αυτό που εμφανίζεται πίσω, πίσω ποδαράκι. Και αυτό εδώ τώρα είναι η ούγια μας, οπότε μπαίνουμε εδώ και κάνουμε ένα ποδαράκι κανονικό. Λοιπόν, 3 στον αέρα και συνεχίζουμε να πλέκουμε όπως τα βρίσκουμε. Δηλαδή, αυτή είναι η ούγια μας. Βλέπετε, αυτό είναι. Αυτό το βλέπουμε μπροστά, οπότε το πλέκουμε μπροστά. Αυτό το βρίσκουμε πίσω, το πλέκουμε πίσω. Όπως τα βρίσκουμε, έτσι τα πλέκουμε. Πάμε λοιπόν μέχρι το τέλος σειράς να το κάνουμε για να το δούμε και οπτικά πώς φαίνεται. Αυτό είναι ένα πολύ ωραίο ανάγλυφο λάστιχο. Πιο ανάγλυφο από το προηγούμενο που κάναμε με τα άριχτα, έτσι. Αυτά τα λάστιχα, είπα, το ξαναλέω, σε ψηλό νήμα έχουν άλλη όψη. Εσείς κάντε το και σε χοντρό και σε ψηλό, έτσι. Για να δείτε, γιατί και αυτό, άμα είναι μια χοντρή ζακέτα ή ένα χοντρό πουλόβερ, είναι πολύ ωραίο και με χοντρό, και το προηγούμενο λάστιχο, αλλά και σε ψηλούλι είναι πάρα πολύ όμορφο. Επίσης, με το επόμενο λάστιχο που θα σας δείξω ή αυτό ή το φαντεζί που θα σας δείξω μετά, μπορείτε να κάνετε πολύ ωραία κασκόλ. Έτσι, όλο λάστιχο. Ή λαιμούς, όλο λάστιχο, ζεστούς λαιμούς, έτσι. Λοιπόν, αυτό και την ούγια μας μετά. Και τελειώσαμε και αυτό να το δούμε.
Να το και τ' άλλο λάστιχο μας. Δεν είναι υπέροχο και αυτό? Να το. Λοιπόν, πάμε τώρα και στο τέταρτο, το φαντεζή. Λοιπόν, και πάμε τώρα να φτιάξουμε το φαντεζή λαστιχάκι μας. Αυτό το λάστιχο δεν είναι για ζακέτες, μπλούζες και δεν ξέρω τι. Αυτό είναι πολύ ωραίο αν θέλει κάποιος να κάνει κορδέλα, να το κάνει κασκόλ. Πολύ ωραίο κασκόλ και σε χοντρό και σε ψηλό. Είναι φαντεζή πλέξη στην ουσία, η οποία είναι λάστιχο. Θα σας τη δείξω να την έχετε και αυτή, αλλά σαν φαντεζή πλέξη λάστιχου. Έτσι. Όχι για να ξεκινάμε μπλούζες και ζακέτες, δεν κάνει, είναι χοντρή πλέξη. Λοιπόν, εδώ έχουμε κάνει μια σειρά άρρηκτο, όπως είπαμε, μια σειρά ποδαράκια, 3 στον αέρα και πάμε να ξεκινήσουμε. Μοιάζει πάρα πολύ με την προηγούμενη, αλλά η διαφορά είναι η εξής. Κάνουμε την ούγια μας, έτσι. Παίρνουμε, πιάνουμε το πρώτο, ξαναπαίρνουμε, ξαναμπαίνουμε 2 φορές. 2. Εντάξει. Η πίσω θηλιά μας παραμένει ως έχει, δηλαδή τραβάμε πίσω τη δεύτερη και την μπλέκουμε. Μία, 2, βλέπετε, θα κλείνουμε όλα μαζί. Το πίσω το παίρνουμε πίσω κανονικότατα, τραβάμε πίσω και το πλέκουμε από πίσω. Μοιάζει πάρα πολύ με την προηγούμενη, να το πιάσουμε καλά, μοιάζει πάρα πολύ με την προηγούμενη, με τη διαφορά ότι παίρνουμε και μπαίνουμε, ένα λεπτό γιατί εδώ φρακάραμε, εκεί, όπα, δεν το πήραμε, θα το πάρουμε όμως. Το έχω παιδέψει πολύ το νήμα αυτό, εντάξει το πήραμε. Και το καημένο τι να κάνει. Λοιπόν, πάμε. Αυτό το πλέξαμε. Πάμε εδώ. Παίρνουμε πάλι 2 φορές και μπαίνουμε. 1 και 1, 2. Και τα κλείνουμε όλα μαζί. Γίνεται πολύ ανάγλυφο, το βλέπετε. Το άλλο το παίρνουμε από πίσω τραβώντας λίγο. Εκεί. Λοιπόν, πάμε πάλι στο επόμενο. 1 και άλλη 1. Είναι σαν το προηγούμενό μας λάστιχο, αλλά μπαίνουμε 2 φορές στον μπροστινό πόντο και έχει και μία μικρή διαφορά στην πίσω σειρά. Κατά τα άλλα είναι ίδιο. Ξέρετε τι έχει γίνει τώρα? Επειδή με το ίδιο νήμα βγάλαμε όλα τα λαστιχάκια, το καημένο έχει αγριέψει και έχει δίκιο. Λοιπόν, πάμε. Εδώ. 1 και άλλη 1. Τα κλείνουμε μαζί. Παίρνουμε, τραβάμε, μπαίνουμε εδώ και πλέκουμε και ένα ποδαράκι πίσω. Εδώ πάλι 2 φορούλες, 1 και άλλη 1. Τα κλείνουμε και κάνουμε και την ούγια μας εδώ. Ωραία. Λοιπόν, βλέπετε πόσο ανάγλυφο βγαίνει, πάρα πολύ ωραίο για κασκόλ. Λοιπόν, πάμε 3 στον αέρα. 1, 2, 3. Η πίσω σειρά μας εδώ είναι όλο ποδαράκια. Αυτή είναι η διαφορά. Δεν μου ξεχνάτε βέβαια πόντους, έτσι. Λοιπόν, πάμε πίσω και ξαναεπαναλαμβάνουμε την κάτω σειρά. Αυτό είναι το φαντεζή μας λάστιχο. Πάμε να το κάνουμε άλλη μία φορά. Να το καταλάβουμε καλά και τελειώσαμε. Ωραία. Γρήγορα, γρήγορα, να μην κλείσω και ξανανοίγω την κάμερα. Είναι αμαρτία, είναι λίγοι πόντι. Και η ούγια. Να την πιάσουμε όλοι. Την πιάσαμε. Λοιπόν, 1, 2, 3. Γυρνάμε μπροστά, κάνουμε την ούγια μας και επαναλαμβάνουμε αυτό που έχουμε κάνει από κάτω. Δηλαδή, 1 φορά, 2 φορές και κλείνουμε. Έτσι. Λοιπόν, πίσω αυτός ο πόντος.
εκεί. Μία φορά, να τον πιάσουμε καλά, δεν τον πιάσαμε, εκεί. Τον πιάσαμε, εκεί, τον πιάσαμε. Λοιπόν, μία φορά, 2 φορές και το κλείνουμε και ένας πόντος μετά πίσω. Τον τραβάμε καλά για να μας έρθει, εκεί. Τραβάμε και λίγο πάνω να ψηλώσει, έτσι. Λοιπόν, μία φορά, 2 φορές και κλείνουμε. Βλέπετε, να το. Και ένα πίσω. Έχω κάνει κασκόλ και βγαίνει καταπληκτικό. Απλώς, εντάξει, έχει λίγη δουλίτσα. Και εδώ το ίδιο, μέχρι το τέλος της σειράς. Λοιπόν, και το φαντεζή λαστιχάκι μας είναι έτοιμο. Είναι μία άλλη παραλλαγή. Έτσι. Λοιπόν, αυτά είναι. Να το, πολύ όμορφο και αυτό. Πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, αυτά είναι τα λάστιχα. Έτσι. Λοιπόν, είναι 3 βερσιόν συν το φαντεζή. Αυτά. 3 ειδών λάστιχα έχουμε. Αν τα κάνουμε σε μόστρα, σε ζακέτα, καλό είναι να μου κάνετε πρώτα πάνω στη ζακέτα περιμετρικά μία σειρά άριχτα και μετά να ξεκινάτε τα ποδαράκια για το λάστιχο. Δένει καλύτερα η μόστρα, έτσι. Και καλό είναι στο τέλος του λάστιχου πάλι να μου κάνετε μία σειρά πάλι με άριχτα. Δένεται όλη η μόστρα, δεν ξεχυλώνει, είναι πολύ καλύτερο, έτσι. Λοιπόν, αυτά και για σήμερα. Τελείωσε και αυτό το μάθημά μας. Έχουμε ακόμα βέβαια αρκετά, όχι πάρα πολλά, αλλά κάποια μαθηματάκια ακόμη έχουμε με το βελονάκι. Έτσι λοιπόν, ξέρετε τι θα κάνετε, εγγραφή στο κανάλι για να μην χάσετε και τα επόμενα. Θα μου κάνετε και πρακτική στα προηγούμενα, έτσι. Λοιπόν, θα κάνετε εγγραφή στο κανάλι, θα πατήσετε και το κουδουνάκι. Θα μας βρείτε TikTok, Instagram και Facebook. Και για όλα τα υλικά που θα χρειαστείτε για να κάνετε από εδώ και πέρα τις δημιουργίες σας, και οι παλιές και οι καινούργιες, και οι παλιοί μάλλον και οι καινούργιοι, μπορείτε να μπείτε στο pleximoraψimokendma.gr που είναι το site μας και το e-shop μας και εμείς σας τα φέρουμε στην πόρτα σας. Λοιπόν, μέχρι το επόμενο μας μαθηματάκι, να είστε όλοι καλά, φιλάκια πολλά.